Καλημέρα σας από την Αγία Παρασκευή. Σημερινός αγώνας είναι η Αγία Παρασκευή Β εναντίον Σίμπερτ Σκιάθου για τη δεύτερη αγωνιστική του Γ' ΕΠΣ. Κάπου εδώ να πούμε και τις θερμές μας ευχαριστίες στους χορηγούς μας, Filian Hotels and Resorts. Το Filian Hotels and Resorts έχει πάνω από 10 ξενοδοχεία στη τοποθεσία της Σκιάθου. Μπορείτε να βρείτε καταλύματα και ξενοδοχεία στο Βόλο, στη Θεσσαλονίκη, στη Σκιάθο, όπως και στο Πήλιο. Επίσης, χορηγός μας είναι και το Πορτοπαραντίσο, εστιατόριο και beach bar στο βρωμόλιμο της Σκιάθου, με μεσογειακά και ελληνικά πιάτα, τοπικά υλικά και φυσικά δροσιστικά κοκτέιλ. Επίσης, στην παραλία της Αγίας Ελένης βρίσκεται το Αγία Ελένη Summer Beach Bar για απολαυστικά κοκτέιλ, snack και έχουμε και τη δυνατότητα για να κάνουμε και θαλάσσια σπορ. Η ομάδα μας σήμερα παρουσιάζεται με καινούρια φανέλα, χορηγία του Jaguar Cocktail Bar και Night Club. Το βραδινό σας στέκει στο νησί της Σκιάθου για cocktail events με πολλούς DJs. Τους ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Για Παρασκευή από τα δεξιά. Καταφέρνει και περνάει. Είναι στο όριο της περιοχής, η μπάλα στα αριστερά. Ο M3 πηγαίνει να μαρκάρει. Μπάλα έξω την περιοχή, ένα σουτ. Κοντρολάρει όμορφα ο Τσάκος. Θα ψάξει το γέμισμα. Θα προσπαθήσει με το ψαλιδάκι, μία αναμπουμπούλα, η μπάλα περνάει out. Σχετικά κοντά με το δοκάρι. Έδειχνε να το ελέγχει ο Τσάκος. Ζήτρας, ξανά Μαλακασιώτης. Τριγωνάκι από την ομάδα της Αγίας Παρασκευής, η οποία προσπαθεί να βγει στα δεξιά. Ο Φιλίππου είναι εκεί, βλέπει, πολύ ωραίο κόψιμο και δίνει κατευθείαν στο Σαραντόπουλο. Σαραντόπουλος ξανά για το Φιλίππου και αυτός με ένα γέμισμα. Φεύγει η μπάλα και Τσικούνας τώρα! Τσικούνας έχει το τετατέτ. Βγαίνει ο Τσικούνας, προσπαθεί, σουτ, όχι. Δυστυχώς πάνω στον τερματοφύλακα, πάνω στον Τζουμπέκο. Είχε την ευκαιρία εδώ ο Τσικούνας να κάνει το 0-1. Βγήκαμε σε τετατέτ. Σούταρ εκτέλεσε πάνω στον τερματοφύλακα. Τσάντσας για τον Ντάμψιο. Προσπάθησε να βρει το Μανώλη. Μπάλα είναι ψηλά, Τσικούνας. Πρέπει να κατεβάσει, δεν κάνει τόσο καλό κοντρόλ. Η μπάλα καταλήγει στο Τζατσιάνι. Τζατσιάνι στα αριστερά για τον Έντρι. Ο Έντρι κατεβάζει την μπάλα. Είναι έξω την περιοχή. Σουτάρει, ψηλά. Πάνω από τα δοκάρια. Ο Μανώλης. Μαργαρής. Μέσα στην περιοχή. Περνάει έξω την μπάλα. Ένα σουτ, το οποίο είναι out. Με το αριστερό πόδι δοκίμασε να σουτάρει ο Γκρέτσα. Έχει πάει να πιέσει. Κακή πάσα παίρνει ο Βούλγαρης και δίνει πολύ ωραία στον Ντάμψιο. Ο Ντάμψιος βλέπει την επιλογή στα αριστερά του, ο οποίος κατεβάζει την μπάλα. Μπαίνει μες στην περιοχή. Κάνει ένα σουτ και παραλίγο πέρα να περνάει out. Μια πολύ καλή φάση για τα Σίμπερτς. Δεν πρόλαβε να βάλει το πόδι του εκεί πέρα ο Τσικούνας. Λάθος εκτίμηση και τώρα ο Βούλγαρης. Ο Βούλγαρης δοκιμάζει ένα αριστερό από μακριά. Πολύ καλό σουτ. Πάρα πολύ καλό σουτ από τον Βούλγαρη. Είδε τον τερματοφύλακα της Αγίας Παρασκευής ότι ήταν εκτός περιοχής. Κάνει ένα πάρα πολύ δυνατό αριστερό. Βούτυξε ο Τσουμπέκος και το έβγαλε κόρνερ. Τέλεσε του κόρνερ. Τσικούνας στο πρώτο δοκάρι. Βγαίνει ο Τσουμπέκος, απομακρύνει με γροθιές. Η μπάλα πέφτει στα πόδια του Τσιατσιάνι, ο οποίος σουτάρει με το αριστερό, οι κόντρες. Και η μπάλα περνάει. Κόρνερ. Κόρνερ ξανά για την ομάδα των Σίμπερτς. Τσιατσιάνης στην εκτέλεση του κόρνερ. Θα ψάξει μέσα στην περιοχή, κεφαλιά και γκολ! Από τον Ντάμψιο! 0-1. Τρομερή κεφαλιά από τον Ντάμψιο στο αριστερό παραθυράκι του Τσουμπέκου. Μπάνος. Καταφέρνει με τους ελιγμούς του να περάσει, κάνει και ένα σούτ έξω από την περιοχή. Ο Τσάκος. Υπήρχαν πολλά κορμιά μπροστά του, το είδε τελευταία στιγμή. Κατάφερε όμως να πέσει και απομάκρυνε την μπάλα σε κόρνερ. Τσάμτσας για Βούλγαρη. Έρχονται δύο πάνω του. Ο Βούλγαρης προσπαθεί, δεν κερδίζει κάτι. Εκεί είναι να κερδίζουμε τώρα. Ο Ντάμψιος προσπαθεί, παλεύει. Η μπάλα μένει μες στην περιοχή. Ένα φαντασμαγορικό ψαλιδάκι. Ο Τούντσι. Σουτ. Out. Ο Μπάρας ήταν, με συγχωρείτε, ένα ωραίο σουτ από τον Μπάρα σε καλή θέση. Το γυριστό του πέρασε δίπλα από το δεξί δοκάρι του Τσουμπέκου.
Πιστεύω θα είναι η τελευταία φάση, μπήκαμε στο 93. Ωραία, από μακρινό Φιλίππου και ο Βούλγαρης τώρα. Έχουμε ευκαιρία από δεν καταφέρει να διώξει ο αμυντικός της Αγίας Παρασκευής. Ο Βούλγαρης στα δεξιά, έχουν γυρίσει βέβαια οι αμυντικοί. Θα προσπαθήσει να κερδίσει ό,τι μπορεί ο Βούλγαρης τώρα από τη συγκεκριμένη φάση. Πολύ ωραία η τρίπλα του. Συνεχίζει να παλεύει ανάμεσα σε 2-3. Ένα σούτ από το Μουτζούρι, το οποίο δεν ήταν καλό, αλλά η μπάλα φτάνει στον Ντάμψιο. Τσιατσιάνης με ένα μακρινό αριστερό σούτ, την μπάλα στο δοκάρι. Απίστευτο σούτ από τον Νίκο. Από τα 30 μέτρα. Η μπάλα βρήκε στο οριζόντιο δοκάρι και πέρασε έξω.